Είναι το έργο είναι η Δούκισσα της Πλακεντίας και θα δούμε τον Κάτμαν πρωταγωνιστή για ακόμη μια φορά να είναι ο Λίσταρχος Κατέλης και όχι Ταβέλης και φυσικά όλα τα υπόλοιπα παιδιά όπως τους γνωρίζετε πάντα. Για πάμε παρακαλώ να πέσουν τα φώτα, είμαστε έτοιμοι να υποδεχτούμε το θέατρο της Τετάρτης. Κάποτε, πριν από πολλά χρόνια, κυριαρχούσαν σε αυτή την πόλη διάφοροι ληστές. Ανάμεσά τους, ο λίσταρχος Γιαγκούλας, ο Μπαμπάνης, ο Μπιμπίσης ή Αζόρ και ο πιο αιμοδιψής από όλους, ο αρχιλίσταρχος Κατέλης Πεντέλης. Εγώ είμαι ο αιμοδιψής αρχιλίσταρχος Κατέλης της Πεντέλης. Έσφαζε αλίπητα, μαχόταν με τους χωροφύλακες. Άρπαζε αρνιά και πλουσιοκόριτσα. Τους φτωχούς όμως δεν τους πείραζε, ήταν θεοσεβής. Γεια σας τώρα συνάδελφοι. Αλυσίσταρχοι. Γεια σου μωρέ Ταβέλη φωνιά. Κάσε. Γεια σας. Γάπησε ο ξύλος. Γεια είπα, όχι γάπη. Εκείνη την περίοδο η Δούκισσα της Πλακεντίας φιλοξενούσε στον πύργο της το γοητευτικό και χαριτωμένο Φίλιππο που έκαιγε καρδιές στα παλάτια. Γεια σας. Είσαι η Δούκισσα της Πλακεντίας. Όχι, είμαι η κόμισσα Τζένι Θεοκάτου. Θα σας επιβάλλω τα εκπαιδευτήριά μου. Ωραίο παιδί δεν με οφραίει, μαντάμ. Μην καρδώνεσαι. Ασέβη μου, μαντάμ. Κόμισά μου εδώ είσαι. Ναι. Έρχομαι από τη Δούκισσα, είναι στον πύργο και σε περιμένει. Σε λίγο θα έρθω κι εγώ. Τι μου κάνει αυτός? Καλά, θα πάω. Παρόλο που η κόμισσα έιωνε για αυτόν τον γόη, ο Φίλιππος πέρα βρέχει. Έτσι λοιπόν η κόμισσα σκέφτηκε ένα καταχθόνιο σχέδιο. Εσύ δεν είσαι ο αρχιλίσταρχος Κατέλης? Ναι. Εγώ είμαι ο χοροφωνιάς. Πώς σου πάει η δουλειά? Με ποιον θα σκοτώσω, Σαντάμ? Μήπως βαράμε το γκαψάλι το 1822? Όχι. Μια απλή απαγωγή θέλω. Τι? Μια απλή απαγωγούλα θέλω. Με βιασμό μαζί? Όχι. Εγώ θέλω να απαγάγετε το Φίλιππο αυτόν που πέρασε και να τον φυλακίσετε στη σπηλιά σας. Εγώ αυτόν δεν τον βιάζω. Απαγωγή, τσερασφύρι,
5.000 κόμισά μου. Με σφάζετε, χαλάλι σας. Μόλις απαγάγετε το Φίλιππο να με ειδοποιήσετε. Βεβαίως. Ωραία, ωραία γκόμενα. Πώς κάνετε έτσι εσείς οι γυναίκες για ένα φλόρο? Πώς κάνετε? Φτού παλιοκατάσταση. Σουτ. Έρχεται η γιούγκλα. Μ' αγαπά. Ορίστε. Η γιούγκλα. Ξέρεις ποιος είμαι Η γιούγκλα. εγώ μωρέ? Θα έπρεπε. Τον κύριο τον ξέρεις? Δεν κάνω παρέα με τσολιάδες.